Καλημέρα σας. Στη σημερινή εκπομπή με τίτλο «Δύο τροχοί, μια έξυπνη πόλη» θα μιλήσουμε για την οδική ασφάλεια. Δύο συμμαθητές μου και εγώ θα μοιραστούμε αληθινές εμπειρίες από τροχιά με μηχανάκι. Στόχος μας δεν είναι να φοβήσουμε, αλλά να προβληματίσουμε. Το καλοκαίρι του 2024 πηγαίναμε μια βόλτα προς την Αμαλιάδα. Εγώ ήμουν συνοδηγός στο μηχανάκι του Παναγιώτη. Καλημέρα σας και από μένα. Είχα αμελήσει να αλλάξω τη λάμπα στο μηχανάκι, ο δρόμος δεν είχε φωτισμό και ήμουν κουρασμένος. Κάποια στιγμή αποκοιμήθηκα και έχασα τον έλεγχο. Το μηχανάκι έφυγε από την πορεία του και καρφώθηκε πάνω σε μια μάντρα. Για λίγα λεπτά δεν θυμάμαι τίποτα. Χάσαμε τις αισθήσεις μας. Εγώ φορούσα κράνος, ο Θοδωρής όχι. Το αποτέλεσμα: 20 ράματα στο πρόσωπο και μια μέρα στο νοσοκομείο, έχοντας χάσει αρκετό αίμα. Ο Θοδωρής έφυγε με εγκάβματα στο πόδι από την επαφή με την άσφαλτο. Εκείνη τη στιγμή συνειδητοποιήσαμε κάτι πολύ απλό αλλά και τρομακτικό. Μια μικρή αμέλεια μπορεί να αλλάξει τα πάντα σε δευτερόλεπτα. Ευχαριστούμε, Παναγιώτη. Πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα. Χριστό, η δική σου εμπειρία ήταν πιο σοβαρή. Θα μας την περιγράψεις? Ένα καλοκαιρινό πρωινό βγήκα μια απλή βόλτα με το μηχανάκι. Τίποτα δεν προμείνει τι θα ακολουθούσε. Στη διαδρομή προς την Εφύρα, μια ανταλίκα φορτωμένη με χώμα με προσπέρασε, χωρίς καμία προστασία. Μέσα σε δευτερόλεπτα, η σκόνη γέμισε τον αέρα και μπήκε κατευθείαν στα μάτια μου. Δεν φορούσα κράνος. Για μια στιγμή δεν έβλεπα τίποτα. Έχασα τον έλεγχο, χτύπησα πρώτα στο κράσπεδο και μετά πάνω στη γέφυρα. Το μηχανάκι άρχισε να γυρίζει κι εγώ μαζί του. Πολλές τούμπες, θόρυβος και μετά σιωπή. Ξύπνησα στο νοσοκομείο, όπου έμεινα για αρκετές μέρες. Εκεί κατάλαβα πως μια απλή βόλτα μπορεί να μετατραπεί σε εφιάλτη, όταν η αμέλεια, η δική σου ή των άλλων, παίρνει τον έλεγχο. Παιδιά, μετά τις εμπειρίες που είχαμε, τι αλλαγές θα προτείνετε για τις πόλεις του αύριο? Να μπουν έξυπνα φώτα με χαμηλή κατανάλωση και αισθητήρες κίνησης κατά μήκος επαρχιακών οδών και όπου υπάρχει ελλειπής φωτισμός. Εγώ θα πρότεινα σε όλο το οδικό δίκτυο κάμερες τεχνητής νοημοσύνης για παραβάσεις αλλά και για οχήματα που δεν πληρούν τις προϋποθέσεις. Να ενημερώνει η τροχιά και να τα κινητοποιεί. Βέβαια, οι έξυπνες πόλεις μπορούν να μειώσουν τα ατυχήματα, αλλά η μεγαλύτερη ευθύνη είναι δική μας. Έλεγχος στο όχημα πριν τη βόλτα. Πάντα κράνος. Ο δρόμος δεν συγχωρεί λάθη, προστατεύουμε τον εαυτό μας και τους γύρω μας. Αυτό ήταν το σημερινό μας podcast. Μέχρι την επόμενη φορά προσέχουμε στον δρόμο και τηρούμε τα μέτρα ασφαλείας. Τα λέμε στην επόμενη εκπομπή.